Έχοντας ολοκληρώσει τη θεωρία, πάμε να δούμε τις προτινόμενες θεωρητικές ασκήσεις σε στίβα και ουρά, οι οποίες υπάρχουν στις Γενικές Οδηγίες Διδασκαλίας του Υπουργείου. Λέμε θεωρητικές, αυτό έχει νόημα, διότι αν μας ζητήσουν θεωρητικές ασκήσεις, σημαίνει ότι εγώ θα πρέπει να γνωρίζω πάρα πολύ καλά τη θεωρία, το πώς κινούνται οι δείκτες στις δομές αυτές και να μπορώ να κάνω τις ενέργειες απόθεση, όθηση, εισαγωγή, εξαγωγή, ανάλογα με το ποια δομή έχω. Η πρώτη άσκηση. Σε μια στίβα 10 θέσεων έχουν τοποθετηθεί διαδοχικά τα στοιχεία σίγμα, γάμα, μία, αλφα, δέλτα στην πρώτη, δεύτερη, τρίτη, τέταρτη και πέμπτη θέση αντίστοιχα. Το διαδοχικά σημαίνει, επειδή μιλάμε για στίβα 10 θέσεων, ότι στην πέμπτη θέση θα είναι η κορυφή της στίβας, επομένως το δέλτα θα βρίσκεται τέρμα πάνω. Το πρώτο στοιχείο που θα εισαχθεί είναι το σίγμα και το τελευταίο στοιχείο πάνω στην κορυφή της στίβας είναι το δέλτα. Το πρώτο ερώτημα λέει να προσδιορίσετε τη τιμή του δείκτη top της παραπάνω στίβας και να τη σχεδιάσετε. Το δεύτερο ερώτημα λέει αν εφαρμόσουμε τις παρακάτω λειτουργίες απόθεση, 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 όθηση χ, όθηση δέλτα και απόθεση, ποια είναι η νέα τιμή της top, της μεταβλητής top εννοεί, και ποια η τελική μορφή της στίβας. Εδώ θα πρέπει να πούμε ότι στην όθηση οπωσδήποτε πρέπει να δείξω το αντικείμενο το οποίο οθείται μέσα στη στίβα, ενώ στην απόθεση δεν πρέπει να προσδιορίσω ποιο αντικείμενο θα βγει από τη στίβα. Και αυτό γιατί, όπως είδαμε στη θεωρία, υπάρχει η λειτουργία LIFO, last in first out, άρα δεν χρειάζεται να γνωρίζω ποιο στοιχείο βρίσκεται στην κορυφή, αυτό αποθείται όποιο και να είναι. Πάμε λοιπόν τώρα να λύσουμε το πρώτο ερώτημα, το οποίο λέει να προσδιορίσουμε τη τιμή του δείκτη top της παραπάνω στίβας και να την σχεδιάσουμε. Στο πρώτο ερώτημα θα γράψουμε κατευθείαν, αφού μπήκαν 5 στοιχεία μέσα στην στίβα, θα πω ότι ο δείκτης top έχει τιμή ίση με 5. Και μετά το επόμενο πράγμα που πρέπει να κάνω είναι να τη σχεδιάσω. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 και άλλο ένα στοιχείο πάνω 10. Άρα πάμε να δούμε πως έχουν μπει. Σίγμα, γάμα, μη, αλφα, δέλτα. Σίγμα, γάμα, μη, αλφα, δέλτα. Να το top. Και είναι ίσως με 5. Αυτό ήταν το πρώτο ερώτημα και τώρα πρέπει να πάμε στο δεύτερο. Πολύ εύκολο το πρώτο ερώτημα, απλή σχεδίαση με βάση τη θεωρία. Αν εφαρμόσουμε τις παρακάτω λειτουργίες, απόθεση, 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 όθηση χ, όθηση δέλτα και απόθεση, ποια είναι η νέα τιμή της top και ποια είναι η τελική μορφή της στίβας. Πρέπει να κάνω 3 αποθήσεις για αρχή. Εδώ τώρα εσείς μπορείτε να σχεδιάσετε σταδιακά το πώς ολοκληρώνεται η στίβα, μπορείτε να το κάνετε όμως και πιο γρήγορα αν είστε εξοικειωμένοι. Θα κάνω 3 αποθήσεις. 3 αποθήσεις σημαίνει φεύγει το δέλτα, φεύγει το α, φεύγει το μη. Άρα λοιπόν οι 3 αποθήσεις πάνε τον δείκτη top στη θέση 2. Φυσικά γιατί μειώνεται κατά 1 σε κάθε απόθεση. Επομένως η στίβα μου αυτή τη στιγμή έχει μόνο 2 στοιχεία μέσα. Στη συνέχεια θα πρέπει να κάνω όθηση του αντικειμένου χ. Ο δείκτης top δεν θα δείχνει πλέον στο 2, θα πάει συν 1 όπως έχουμε πει. Άρα λοιπόν θα δείχνει εδώ, το top θα γίνει ίσως με 3 και θα μπει το στοιχείο χ. Να το χ. Μετά πρέπει πάλι να κάνω όθηση το στοιχείο δέλτα. Ο top φεύγει από εδώ, δείχνει στη θέση 4, το πισον 4 πλέον και πρέπει να βάλω το στοιχείο δέλτα. Και η τελευταία ενέργεια που θα κάνω είναι μία απόθεση. Η απόθεση αυτή σημαίνει ότι πάω εκεί που δείχνει ο δείκτης top και αφαιρώ το δέλτα. Άρα πλέον πάλι ο δείκτης top δείχνει στο 3. Αν σας μπερδεύει αυτή η λογική, μπορείτε να σχεδιάζετε σταδιακά την στίβα μέχρι να ολοκληρωθεί η μορφή της. Πλέον λοιπόν για να απαντήσουμε,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 και άλλο ένα στοιχείο 10. Άρα έχω στη στίβα μου, στη τελική της μορφή, το στοιχείο σ, το στοιχείο γ και το στοιχείο χ. Και ο δείκτης top φυσικά βρίσκεται στο 3. Αυτή ήταν η πρώτη άσκηση, θεωρητική άσκηση από τις προτινόμενες ασκήσεις του Υπουργείου. Πάμε στη δεύτερη άσκηση. Η δεύτερη άσκηση είναι ίδια με την πρώτη, απλά θα πρέπει να υλοποιήσουμε όλα όσα λέει παραπάνω σε ουρά. Η παραπάνω άσκηση να υλοποιηθεί με ουρά χρησιμοποιώντας όπου απόθεση εξαγωγή και όπου όθηση εισαγωγή. Επίσης αντί της top να δοθούν οι τιμές των δικτών rear και front. Τα στοιχεία έχουν μπει διαδοχικά. Αφού στην πρώτη θέση της ουράς θα βρίσκεται το σ και στην τελευταία το δ, στην πέμπτη θέση το δ, πάμε να τη σχεδιάσουμε και να δείξουμε τους δείκτες, να πούμε τι τιμές έχουν οι δείκτες front και rear. Πρώτο ερώτημα. Η ουρά. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 στοιχεία για αυτή την ουρά. Σίγμα, γάμα, μη, αλφα και δέλτα. Σίγμα, γάμα, μη, αλφα και δέλτα. Επομένως, στην πρώτη θέση θα δείχνει ο δείκτης front και στην πέμπτη θέση θα δείχνει ο δείκτης rear. Στην πρώτη και στην πέμπτη. Επομένως απαντάω, ο δείκτης front είναι 1, ενώ ο δείκτης rear είναι 5. Δείχνω δηλαδή στην πρώτη θέση της στίβας και στην τελευταία που είναι η πέμπτη. Πάμε να κάνουμε τώρα το δεύτερο ερώτημα. Αν εφαρμόσουμε τις παραπάνω λειτουργίες, απόθεση, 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 εγώ βέβαια θα κάνω εξαγωγή, εξαγωγή, εξαγωγή. Τι σημαίνει εξαγωγή? Σημαίνει ότι κάθε φορά που βγαίνει ένα στοιχείο από το μπροστά άκρο της ουράς θα πρέπει ο front να γίνεται συν 1. Επομένως, φεύγει, να αλλάξουμε λίγο χρώμα, φεύγει το σίγμα, ο δείκτης front δείχνει εδώ, γίνεται εξαγωγή στο γάμα, ο δείκτης front δείχνει πλέον εδώ, γίνεται εξαγωγή στο μη και ο δείκτης front πλέον δείχνει στο πρώτο στοιχείο της ουράς, το οποίο είναι το α. Προς το παρόν είμαστε εδώ, με τον front να δείχνει στο 4 και ο rear να δείχνει στο 5. Η επόμενη ενέργεια είναι η εισαγωγή του χ. Αυτή τη στιγμή που έχουμε εισαγωγή σημαίνει ότι ο rear θα πάει συν 1, θα δείχνει δηλαδή εδώ και θα εισαχθεί στο πίσω άκρο της ουράς το στοιχείο χ. Νάτος ο rear. Η επόμενη ενέργεια είναι όθηση δέλτα, για την συγκεκριμένη περίπτωση σε εμάς την ουρά θα είναι εισαγωγή του δέλτα. Άρα λοιπόν ο rear θα δείξει πάλι μία θέση πιο κάτω, δηλαδή θα δείξει στη θέση 7 και θα μπει το δέλτα. Επομένως είμαστε εδώ, είναι η αρχή της ουράς και εδώ είναι το τέλος της ουράς. Η τελευταία ενέργεια είναι απόθεση, δηλαδή εξαγωγή ενός στοιχείου. Άρα λοιπόν θα πρέπει, ήμασταν στο 4, άρα θα πρέπει να φύγει το α και ο δείκτης front να δείχνει πλέον στην πέμπτη θέση. Αν αυτή η μορφή σας μπερδεύει, μπορείτε να υλοποιείτε σταδιακά την ουρά μέχρι την ολοκλήρωσή της. Επομένως, απαντάω στο δεύτερο ερώτημα με την τελική μορφή της ουράς. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Από την πέμπτη θέση ξεκινάω και έχω το δέλτα, στην έκτη θέση έχω το χ και στην 7η θέση έχω πάλι το δέλτα. Ο front είναι εδώ και ο rear είναι εδώ. Άρα
ο front μετά τις ενέργειές μας είναι ίσος με 5, ενώ ο δείκτης rear είναι ίσος με 7. Αυτή ήταν η υλοποίηση της πρώτης άσκησης, αλλά με τη χρήση της ουράς. Ας συζητήσουμε τώρα την υλοποίηση της στίβας σε γλώσσα. Άρα εγώ θα πρέπει να πάω να προγραμματίσω σε γλώσσα τις διαδικασίες της όθησης και της απόθησης με χρήση πίνακα. Πρέπει να αναφέρουμε πάλι εδώ ότι η κωδικοποίηση της ουράς δεν θα μας ζητηθεί, το λένε μέσα οι οδηγίες. Η πρώτη ενέργεια που πρέπει να μάθω είναι όθηση σε στίβα, χρησιμοποιώντας έναν πίνακα. Για να δούμε τον κώδικα εδώ. Λέει γράψε εδώ σε στοιχείο για να εισαχθεί στη στίβα α. Διαβάζω το στοιχείο, έστω ότι το στοιχείο που θέλουμε να βάλουμε είναι ένα αλφαριθμητικό στοιχείο, το α. Η πρώτη ενέργεια που θα κάνω είναι να πάω να δω αν υπάρχει περίπτωση υπερχείλησης της στίβας. Από τη στιγμή που κάνω όθηση θα πρέπει να δω αν υπάρχει μία τουλάχιστον θέση κενή. Άρα λοιπόν με ενδιαφέρει ο δείκτης top να είναι μικρότερος από το 10. Το 10 εδώ το βάζει υποθέτοντας ότι μιλάμε για έναν πίνακα 10 θέσεων. Αν λοιπόν ο δείκτης top είναι κάτω από το 10, όχι ίσο με το 10, γιατί αν είναι ίσο με το 10 η στίβα είναι γεμάτη, αν είναι κάτω από το 10 τότε μπορώ να εισάγω ένα στοιχείο. Η αμέσως επόμενη ενέργεια που κάνω μέσα στην αν είναι να αυξήσω τον δείκτη top και να τον κάνω 1, άρα έχω μια μεταβλητή την top και την αυξάνω κατά 1. Στη συνέχεια, αφού ο δείκτης top δείχνει στην κορυφή της στίβας, σε εκείνη τη θέση ακριβώς, δηλαδή στο α του top, τοποθετώ το στοιχείο που έχω διαβάσει. Αν δεν ισχύει αυτή η αν, δηλαδή αν ο δείκτης top δεν είναι κάτω από το 10, από την κορυφή της στίβας, από το μέγεθος του πίνακα με λίγα λόγια, τότε λοιπόν εγώ θα πρέπει να γράψω ένα μήνυμα υπερχείληση της στίβας. Αυτή ήταν η υλοποίηση της όθησης σε πίνακα 10 θέσεων. Πάμε να δούμε για την απόθηση. Στην απόθηση θα πρέπει σίγουρα να ελέγξω την υποχείληση της στίβας. Επομένως με ενδιαφέρει αν ο δείκτης top είναι μεγαλύτερος ίσως του 1. Δηλαδή αυτό τι σημαίνει? Ότι υπάρχει τουλάχιστον ένα στοιχείο μέσα στη στίβα. Δεν με ενδιαφέρει αν είναι 3, δεν με ενδιαφέρει αν είναι 5, με ενδιαφέρει να υπάρχει τουλάχιστον ένα. Αν υπάρχει λοιπόν τουλάχιστον ένα, τότε εδώ τώρα αυτό μπορεί να παρερμηνευτεί από πολλούς. Υπάρχουν πολλοί τρόποι να δείξω σε πίνακα πώς βγαίνει ένα στοιχείο. Συνηθίζουμε να βάζουμε μία μεταβλητή, εδώ την έχει ονομάσει στοιχείο, η οποία πρέπει να πάει να δείξει ποιο είναι το στοιχείο της κορυφής. Από τη στιγμή που κάνω απόθεση θα πρέπει να πάω στην κορυφή. Άρα εκείνη τη στιγμή ο δείκτης top δεν με ενδιαφέρει ποια είναι η τιμή του. Πάω στον δείκτη top, δηλαδή πάω στη θέση του πίνακα όπου είναι η κορυφή. Και τι κάνω? Καταχωρώ το στοιχείο της κορυφής μέσα στη μεταβλητή στοιχείο. Στη συνέχεια μειώνω τον δείκτη top μείον 1 αφού έχει γίνει απόθεση από τη στίβα. Εάν δεν ισχύει αυτή εδώ η συνθήκη, σημαίνει ότι δεν υπάρχει κανένα στοιχείο μέσα στην στίβα, επομένως θα πρέπει να γράψω ένα μήνυμα υποχείληση της στίβας. Εδώ θα μπορούσα να κάνω μία άλλη ενέργεια, να πάω και να διαγράψω το στοιχείο της κορυφής από τη στιγμή που αποθείται. Διαγραφή στους μονοδιάστατους πίνακες δεν υπάρχει, απλά θα κάνω ένα τρίκ, δηλαδή θα μπορούσαμε να πούμε βάλε στο α του top το κενό. Τι σημαίνει βάλε στο α του top το κενό? Ενώ ήταν για παράδειγμα το 5, στην θέση της κορυφής να δείξω κενό στοιχείο, να βγάλω δηλαδή ουσιαστικά με αυτόν τον τρόπο το στοιχείο. Αυτές ήταν οι δύο υλοποιήσεις σε γλώσσα, της όθησης και της απόθεσης, χρησιμοποιώντας έναν μονοδιάστατο πίνακα 10 θέσεων.